Πήγε να ανέκρινε και τον ηλίθιο. Έχει βαρεθεί, την παίζει. Ας πάω τώρα, ελπίζω να μην είναι καμιά κολοϊπόθεση. Ελάτε παιδιά μέσα. Γεια σας παιδιά. Γιατί είμαι εδώ? Πολυλογάς ο φίλος μας. Ακόμα δεν ήρθαμε. Εγώ πολυλογάς. Εσύ μιλάς πολύ. Τι είναι αυτό? Για να δούμε. Τι στο διάλογο λέει? Ομιτζή. Jesus Ω, Θεέ μου. Christ. Είναι τόσο κακό? Βλέπω κύριε Άντερσον ότι δεν ήσασταν καλός πολίτης. Από όσο δείχνει εδώ, είστε ένοχος για κλέψιμο γλυφιτζουριού. Μην αναφέρω και το παγωτό από το δίχρονο που κλέψατε. Έλεος. Βλέπω ότι είστε expert στους υπολογιστές και ότι είστε επίσης expert στο LOL. Λέει ότι είστε τριαντάρης. Λέω να με κάνεις ad. Λέγομαι Τρελοσμith και δεν θα το μετανιώσεις. Είμαι πολύ καλός παίκτης. Λοιπόν, πίσω στο θέμα που μας απασχολεί. Αυτό που μόλις έκανα ήταν προειδοποίηση. Πάντα όταν βγάζω τα γυαλιά μου σημαίνει κάτι κακό. Λοιπόν, άκου τι θέλω από σένα φίλα μου. Αν σε ξαναδώ να κλέβεις γλυφιτζούρι ή παγωτό, θα σε χώσω μέσα. Και επίσης να σου αναφέρω ότι έχουμε έναν ανώμαλο στη φυλακή που λέγεται Μορφέας. Είναι αράπης. Θα σε ξεσυγγίσει στο... Γι' αυτό καλύτερα να μην κλέψεις ξανά από δίχρονο ή από τρίχρονο. Λοιπόν, όντως έκλεψα από δίχρονο. Αλλά έχω να σου πω κάτι ακόμα, ότι δεν κολώνω, δεν θα σε κάνω φίλο στο LOL και το ότι πάρα αυτό και να το βάλεις στον κόλο σου. Τι θα με κάνεις? Βλέπω πως δεν είχαμε καλή γνωριμία κύριε Άντερσον. Αλλά να σου πω... Τι θα κάνεις επειδή φορείς τα γυαλιά σου στον το παίξεις μάγκα? Θα τα πω όλα στη μητέρα μου επειδή με πιάσατε και θα σας δίνει, θα σας κάνει Ναι, θα τα πεις στη μητέρα σου. Το θέμα είναι πώς θα τα πεις αν δεν έχεις στόμα. Τι λέει? Πιάστε τα παιδιά. Έλα, θα το σαπίσουμε στο ξύλο τώρα. Λοιπόν, για σένα έχω ένα ειδικό εξοπλισμό. Κοίτα τη γλυκούλη που είναι. Ελπίζω να σ' αρέσει το σχήμα. Αφαλό, τρίμα, φέλα αφαλό. Όνειρο. Τι ώρα είναι? Τι ώρα? 2 η ώρα. Τι στο διάλογο?